Καλημέρα σας, είμαι η Κατερίνα. Όπως ξέρετε κάνω βίντεο στα ελληνικά, γερμανικά, αγγλικά και τα βάζω στην ηλεκτρονική μου σελίδα ή στο κανάλι Μακτ Ιέσου. Και όπως ξέρετε μιλάω πολύ για την Αποκάλυψη. Στις τελευταίες ημέρες, ίσως να το ακούσατε, στην Αγγλία πήγαινε ένα group, μια ομάδα από άντρες αριστερούς, σίγουρα αριστεροί, από σπίτι σε σπίτι, σε ένα προάστιο, να ρωτήσει τους ανθρώπους που ήταν στο σπίτι, εάν είναι για το Ισραήλ ή εναντίον του Ισραήλ. Φανταστείτε. Φανταστείτε να στέκεται ένας μπροστά στην πόρτα σας και να σας ρωτάει είσαστε για το Ισραήλ ή είσαστε εναντίον του Ισραήλ, για να μάθουν για ποιον είσαστε. Και αν πεις για το Ισραήλ, παίρνουν τη διεύθυνσή του, τη γράφουν. Φανταστείτε, ο κόσμος τώρα είναι στο σημείο που ήμασταν πριν να βγει ο Χίτλερ. Ακριβώς σε αυτό το σημείο είμαστε πάλι. Εχθές συνάντησα μία Αλβανίδα κοπέλα από το Κόσοβο και μιλήσαμε αρκετή ώρα. Μου είπε ότι από παιδί τραβιόταν πιο πολύ στον χριστιανισμό, παρόλο που η οικογένειά της είναι μουσουλμάνη, και τώρα άρχισε να διαβάζει την Αγία Γραφή, να ακούει για τον Χριστό στο YouTube κτλ. Και ευτυχώς ο άντρας της τη λέει πήγαινε το δρόμο σου όπως θέλεις, η άλλη οικογένεια δεν θέλει να ακούσει και είναι και επιβεβαίωσε, μιλήσαμε αρκετή ώρα και μου επιβεβαίωσε ό,τι έχω πει στα βίντεο μου για το Ισλάμ και για τους μουσουλμάνους, μου τα επιβεβαίωσε. Τώρα οι μουσουλμάνοι, ναι, είχα πει σε άλλα βίντεο ότι οι Αλβανοί λέμε Βόρειο Μακεδονία, οι καινούργοι, είναι πιο φανατικότεροι από όλους τους άλλους τους Αλβανούς. Το ήξερα εδώ και πολύ καιρό και χθες την ξαναρώτησα, είχα ρωτήσει και άλλη κοπέλα και μου επιβεβαίωσε έτσι είναι. Και την Τετάρτη ήμουνα σε ένα χωριό της Ελβετίας, σχεδόν όλοι, ένας Έλληνας ήταν στο χωριό αυτό, αλλά σχεδόν όλοι οι άλλοι ήταν Αλβανοί από τη Βόρειο Μακεδονία. Ισλαμιστές. Όλο και περισσότεροι διάβασα προηγουμένως πριν να αρχίσω με τα βίντεο, διάβασα στην εφημερίδα μας για την Ουκρανία. Ένας στρατιώτης της Ουκρανίας είπε ότι είναι αγανακτισμένος από τους Ευρωπαίους γιατί δεν βοηθάμε περισσότερο. Οι Ευρωπαίοι, ο λαός δηλαδή, δεν κατάλαβε ένα πράγμα. Η Ευρώπη δεν μπορεί να κάνει πόλεμο. Η Ευρώπη δεν έχει στρατούς. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι κυβερνήσεις της Ευρώπης και σίγουρα και του Καναδά και της Αυστραλίας κοίταξαν να εξαφανίσουν σχεδόν το στρατό. Δεν ξέρω οι λέξεις αδυνάτησαν, χρησιμοποιούμε αυτό, σχεδόν δεν έχουμε στρατό.
Ακόμη στην Ελβετία, από ό,τι θυμάμαι, θέλανε να βγάλουν, να σταματήσουν εντελώς το στρατό, να μην υπάρχει. Γιατί ο κόσμος της Ευρώπης νομίζει, επειδή έχουμε καλή ζωή ακόμη, και ειδικά οι νέοι νομίζουν η Ευρώπη ζούσε πάντα καλά. Δεν είχε ποτέ πολέμους, δεν είχε ποτέ φτώχεια, ζούσε πάντα καλά και μέχρι αιώνια θα ζούμε καλά, δεν θα έχουμε τίποτα. Όλα θα μείνουν όπως είναι τώρα ή και καλύτερα. Αυτοί που ξέρουν την ιστορία λιγάκι, ξέρουν ότι η Ευρώπη είχε πάντα πολέμους, πάντα επαναστάσεις, είχε πείνες, ήταν πολύ φτωχιά και ειδικά η Ελβετία που το ξεχνάνε αυτό και πολλοί Ελβετοί, κανένας Ελβετός πια δεν μιλάει από αυτά τα πράγματα, δίνουν στους άλλους την εντύπωση ότι η Ελβετία ήταν πάντα πλούσια, η Ελβετία είχε πάντα ειρήνη, η Ελβετία ήταν τόσο φτώχεια που οι γονείς δίναν τα παιδιά τους για στρατιώτες στην Γαλλία, στην Ιταλία, για να κερδίσουν μερικά λεφτά και χάναν τη ζωή τους για να υπερασπίζονται τους βασιλιάδες της Ιταλίας ή της Γαλλίας. Από το τι μιλάμε τώρα? Και μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο άντρας μου είναι Ελβετός, μου είπε, δεν είχαμε πολλά να φάμε. Αυτά όλα τα ξέχασε η Ευρώπη. Δεν μιλάει. Και δίνει και στους ξένους την εντύπωση ότι εμείς είμαστε πλούσιοι, εμείς ήμασταν πάντα πλούσιοι, εμείς είχαμε πάντα καλή ζωή. Δεν είναι η αλήθεια αυτή. Και έτσι η Ευρώπη έγινε πολύ, να το πούμε, αδύναμη. Δεν έχει ενδιαφέρον ούτε να πολεμήσει, δεν έχει την ικανότητα πια να πολεμήσει. Είμαστε μια κοινωνία του πάρτι, των ναρκωτικών, του πιωτού. Και βλέπουμε τώρα 4 χρόνια, τώρα θα μπούμε στο 5ο χρόνο πολέμου. Πάνω από 1 εκατομμύριο Ουκρανοί, πάνω από 1 εκατομμύριο Ρούσοι σκοτώθηκαν. Δεν ενδιαφέρει κανέναν. Το ξεχάσαμε. Είναι ένας πόλεμος που ξεχάστηκε, εάν λέμε την αλήθεια. Γιατί τώρα είμαστε απασχολημένοι με άλλα προβλήματα. Και τώρα κοιτάζουμε προς τη Μέση Ανατολή, που θα έρθει εκεί ο 3ος Παγκόσμιος Πόλεμος. Και ξέρουμε ότι τους πρώτους μήνες του πολέμου η Ρωσία και η Ουκρανία έκαναν συμβόλαιο στην Κωνσταντινούπολη και δεν θα κόστιζε πολύ τους Ουκραϊνούς. Αλλά η Ευρώπη είπε όχι, θέλουμε πόλεμο, εντάξει. Αλλά ποιος υποφέρει, ποιος σκοτώνεται? Και έτσι θα συνεχιστεί το πράγμα μέχρι που να πάρει η Ρωσία την Ουκρανία και να πάρει και άλλα μέρη. Θα έρθει πόλεμος και θα κάνουμε κομπρομίς που λένε. Θα ακολουθάμε ύστερα τη Ρωσία. Τελείωσε. Αυτά τα είπα εδώ και πολλά χρόνια. Βλέπουμε λοιπόν πολλοί άνθρωποι και όσο περισσότερο και χριστιανοί, δεν μιλάω τώρα για τους Ορθοδόξους και τους Καθολικούς, οι περισσότεροι είναι εναντίον του Ισραήλ. Δεν ξέρω εάν άλλαξε κάτι τώρα, αλλά μέχρι τώρα ήταν η Ορθόδοξος Εκκλησία και η Καθολική εναντίον του Ισραήλ. Και νομίζω είναι ακόμη έτσι τα πράγματα. Έδειξα σε πολλά βίντεο που έκανα για τους πεσμένους αγγέλους και για τις μυστικές οργανώσεις, ότι οι μυστικές οργανώσεις είναι εντελώς αντισημιτικές, εντελώς αντι-Ισραήλ, αντιχριστιανικές. Εάν η ελίτ ήταν η Ιουδαϊκή, Εβραϊκή, θα δίνανε λεφτά στον Χίτλερ να σκοτώσει 6.000 Εβραίους.
Εάν η ελίτ ήταν εβραϊκή, θα βοηθούσαν τον Χίτλερ να στείλει λεφτά, να στείλει ανθρώπους στην Αίγυπτο, να βοηθήσουν την Ισλαμική, αδελφότητα που είναι η μητέρα των Ισλαμικών τρομοκρατικών οργανώσεων, για να καταστρέψουν το Ισραήλ, για να σκοτώσουν τους Εβραίους. Εάν η ελίτ ήταν εβραϊκή, θα αφήνανε τους μουσουλμάνους να τρέχουν στους δρόμους μας εναντίον του Ισραήλ. Σκέψου λιγάκι, έχεις λιγάκι μυαλό. Και γιατί φέρνουν συνέχεια τα εβραϊκά ονόματα, οι Rothschilds, οι Rockefeller, γιατί δεν μιλάνε για τα αραβικά ονόματα. Μάζονες, άρχισαν η μαζονερία, άρχισε στη Μέση Ανατολή, στην Αίγυπτο, στο Λίβανο, στην Ασσυρία, στην Περσία, στη Σαουδική Αραβία. Ο γαμπρός του Μωάμεθ έκανε τη μαζονερία της Μέσης Ανατολής, τους ασασίνς, οι Σούφις ήταν έτσι κι αλλιώς από πάντα, από τους πεσμένους αγγέλους, τους Φατιμίδες, τους Ισμαήλις, τους Σράινερς κτλ. Ακόμη και τώρα με τον Επστάιν, πού είναι τα αραβικά ονόματα? Γιατί ο Αντίχριστος μισεί το Ισραήλ, γιατί ο Αντίχριστος θα μπει στο Ισραήλ και θα αρχίσει να καταστρέφει. Θα δούμε σήμερα και είπα σε πολλά βίντεο ότι η Άλις Μπέλη, η πνευματική μητέρα των Ενωμένων Εθνών, έγραψε και είπε: δεν θα καταστρέψουμε την Εκκλησία, θα μπούμε μέσα και θα την αλλάξουμε από μέσα. Και εξήγησα στο βίντεο που έκανα για τους Ευαγγελικούς της Αμερικής ότι το CIA, η μυστική υπηρεσία των μυστικών οργανώσεων, μία από αυτές, έβαλε ανθρώπους τους μέσα στους Ευαγγελικούς. Ψευτοπροφήτες, ψευτοαποστόλους κτλ. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο κάθε ένας είναι ψευτοπροφήτης και ψευτοαπόστολος. Αλλά όλα τα μεγάλα ονόματα κηρύχτουν ένα λάθος Ευαγγέλιο, είναι συνέχεια μόνο για λεφτά και επιτυχία, πώς θα γίνεις πλούσιος. Με συγχωρείς. Στην Αγία Γραφή δεν βλέπουν να είναι αυτό το κέντρο του Ευαγγελίου. Τρελαθήκατε? Βάλανε τους ανθρώπους μέσα και τώρα έχουμε αυτούς τους βαλμένους να μας λένε να είμαστε εναντίον του Ισραήλ, που μέχρι τώρα οι Ευαγγελικοί ήταν για το Ισραήλ. Τώρα βλέπουμε κινήσεις στην Αμερική, ειδικά μέσω των Ευαγγελικών, να είναι εναντίον του Ισραήλ. Και υπάρχει μια οργάνωση, είναι λέει χριστιανοί, πατριώτες, νατσιοναλίστες κτλ, ψευτοπατριώτες, και να λένε σαν χριστιανοί, να λένε μπορούμε σαν χριστιανοί να γίνουμε ένα με την Καθολική Εκκλησία, γιατί έχουν και αυτοί τον Χριστό. Μπορούμε να γίνουμε ένα με τους μουσουλμάνους, γιατί και αυτοί μιλάνε από τον Χριστό, αλλά δεν μπορούμε να γίνουμε ένα με τους Εβραίους. Να γίνουμε ένα με κανέναν δεν μπορούμε. Ένας πραγματικός χριστιανός δεν μπορεί να γίνει ένα με την Καθολική Εκκλησία ή με τους μουσουλμάνους. Δεν χρειάζεται να γίνουμε ένα και με τους Εβραίους. Τι εννοώ? Θα προσευχόμαστε για το Ισραήλ, αγαπάμε το Ισραήλ,
Ξέρουμε ότι η χώρα του Ισραήλ, το Ισραήλ ανήκει στους Εβραίους, δεν είμαστε εναντίον του Ισραήλ, δεν είμαστε αντιτσιονιστές, δεν είμαστε αντισημιτικοί, αλλά η θρησκεία των Εβραίων σήμερα, των περισσότερων, δεν είναι αυτό που έδωσε ο Θεός στο Μωυσή. Έχουν αναμειχθεί με τους Άραβες, με τους θεούς των Αράβων, με τους θεούς του Ισλάμ σήμερα κτλ. Λοιπόν, ο Χριστός ήρθε σαν Εβραίος. Η Αγία Γραφή είναι εβραϊκή. Όλα ό,τι έχουμε είναι εβραϊκά. Πώς μπορείς να είσαι εναντίον των Εβραίων και να είσαι για τους μουσουλμάνους που μας σκοτώνουν κάθε μέρα? Αδύνατο. Και τώρα υπάρχουν τέτοιοι τρελοί Ευαγγελικοί που λένε τέτοια πράγματα. Και λένε η Αμερική να μην ενδιαφέρεται για το Ισραήλ, να μην δίνει όπλα, να μην τους βοηθάει. Ζήτησε στο Κατάρ να σταματήσει να βοηθάει τους άλλους? Όχι. Ζήτησες από την Κίνα και τη Ρωσία να σταματήσει να βοηθάει τους άλλους? Όχι. Τότε τι θέλεις? Βλέπουμε λοιπόν τα πράγματα χειροτερεύουν, μεγαλώνουν. Υπάρχουν άνθρωποι που λένε δεν είμαι αντισημιτικός, είμαι αντισιωνιστής. Μια στιγμή. Ο πρώτος σιωνιστής είναι ο Θεός. Ο Θεός είπε στον Ιακώβ, από τώρα θα λέγεσαι Ισραήλ. Και αυτή η χώρα του Καναάν που την πήραν οι πεσμένοι άγγελοι, ενώ εγώ την ήθελα για το Ισραήλ, θα είναι δικό σου αιώνια. Ο Θεός ήξερε ότι θα πέσουν οι Εβραίοι, το είπε στο Μωυσή, θα με αφήσουν, θα υποφέρουν, αλλά στο τέλος του κόσμου θα τους φέρω πάλι πίσω, να διαβάζεις όλα τα λόγια, όχι μόνο αυτά που θέλεις. Ο Θεός δίνει στα Ιεροσόλυμα και στο Ισραήλ ένας τίτλος, είναι Σιών. Από εκεί έρχεται ο λόγος σιωνιστής. Ο Θεός τους λέει σιωνιστές. Το Ισραήλ είναι η Σιών. Θέλω να διαβάσω κάτι από το Ευαγγέλιο του κατά Λουκά. Ο Χριστός είπε, όταν θα δείτε την Ιερουσαλήμ να κυκλώνεται από στρατεύματα, τότε να ξέρετε πως έφτασε η καταστροφή της. Τότε όσοι βρεθούν στην Ιουδαία να φύγουν στα βουνά και όσοι μέσα στην Ιερουσαλήμ να φύγουν αμέσως. Και όσοι βρίσκονται στα χωριά να μην μπουν στην πόλη. Γιατί αυτές θα είναι μέρες εκδικήσεως για να εκπληρωθούν όσα λέει η Αγία Γραφή. Αλίμονος τις γυναίκες που εκείνες τις ημέρες θα είναι έγκυες και θα θυλάζουν. Γιατί τότε θα έρθει μεγάλη δυστυχία σε όλη τη χώρα και η οργή του Θεού εναντίον αυτού του λαού. Πολλοί θα θανατωθούν με ξύφος και άλλοι θα οδηγηθούν εχμάλωτοι σε όλο τον κόσμο και η Ιερουσαλήμ θα καταπατιέται από τους εθνικούς ωσότο συμπληρωθεί για τα έθνη ο καθορισμένος από το Θεό χρόνος. Βλέπουμε εδώ έναν λόγο. Το Ισραήλ θα καταπατηθεί από τους εθνικούς μέχρι που να εκπληρωθεί ο χρόνος των εθνικών ο καθορισμένος από τον Θεό. Τι εννοεί αυτό? Εδώ μιλάει ο Χριστός για τα 3,5 τελευταία χρόνια. Ο Αντίχριστος θα κάνει ειρήνη ανάμεσα στους Άραβες και στο Ισραήλ. Το Ισραήλ στην αρχή θα εμπιστεύεται τον Αντίχριστο, θα νομίζει ότι το εννοεί καλά με το Ισραήλ. Πιστεύω ότι αυτός ο πόλεμος που θα έρθει τώρα στις επόμενες μέρες, ο Τραμπ εννοεί αυτό το Σαββατοκύριακο, αλλά θα δούμε. Θα οδηγήσει σε μια κατάσταση που οι Εβραίοι θα μπορούν να χτίσουν το ναό τους. Είναι δυνατόν να γίνει αυτό. Αυτός ο πόλεμος μπορεί να το φέρει. Ο Χριστός λέει στους Εβραίους για το τέλος του κόσμου, τα τελευταία 3,5 χρόνια, αυτό που τους είπε έγινε, αλλά θα ξαναγίνει πάλι, τα τελευταία 3,5 χρόνια.
Όταν λέει ο Θεός για τον καθορισμένο χρόνο που έδωσε ο Θεός για τους εθνικούς, τι εννοεί? 3,5 χρόνια οι εθνικοί θα καταπατούν το Ισραήλ και μετά θα καταστραφούν στο Αρμακεδόν. Και βλέπουμε στο Ζαχαρία 13 που λέει ο Θεός, σε όλη τη χώρα τα 2/3 των κατοίκων θα καταστραφούν. Είναι ακριβώς αυτό. Και θα εξαφανιστούν και μόνο το 1/3 θα επισύσει σε αυτήν. Από αυτό το 1/3 θα το περάσω από τη φωτιά και θα τους καθαρίσω όπως καθαρίζουν το ασίμι. Θα τους δοκιμάσω όπως δοκιμάζουν το χρυσάφι. Τότε αυτό το τρίτο του λαού θα με επικαλεστεί και εγώ θα τους απαντήσω. Εσείς είστε ο λαός μου, και αυτοί θα πούν, εσύ Κύριε είσαι ο Θεός μας. Και συνεχίζεται στο κεφάλαιο 14. Η καταστροφή του Ισραήλ από τον Αντίχριστο. Τώρα, 3,5 χρόνια, φυσικά, όχι πνευματικά, φυσικά θα είναι ο Αντίχριστος στο Ισραήλ και θα καταστρέφει. Και τότε οι Εβραίοι θα θυμηθούν τα λόγια του Χριστού και θα φύγουν το 1/3 ή θα φύγουν για την έρημο, για τα βουνά, για την Πέτρα, είναι ένα μέρος στην Ιορδανία, ή θα φύγουν για πρόσφυγες σε άλλα κράτη. Το 1/3 θα σωθεί. Και τώρα όμως πάμε στο κεφάλαιο των Ρωμαίων, κατά Ρωμαίους 10 και 11. Στο τέλος του 10ου λέει, ο Απόστολος Παύλος μιλάει στους πιστούς και τους λέει τι είπε ο Μωυσής στους Εβραίους. Θα σας κάνω να ζηλέψετε ένα έθνος που δεν είναι έθνος. Θα σας κάνω να εξοργιστείτε με ένα λαό που δεν έχει σύνεση. Τι εννοεί? Ο Θεός είπε μέσω του Μωυσή, θα με αφήσετε. Σας διάλεξα σαν λαό, σας βοήθησα, σας έδωσα τα πάντα, αλλά θα με ξεχάσετε. Το ξέρω αυτό. Θα σας κάνω όμως να ζηλέψετε έναν άλλον λαό. Τι εννοεί? Ποιος είναι ο άλλος λαός? Αυτοί που πιστεύουν στον Χριστό. Γιατί αυτό ήταν που έψαχναν πάντα οι Εβραίοι, τον Μεσσία τους, τον Σωτήρα τους. Αλλά οι περισσότεροι τον αρνήθηκαν και θα έρθει η ώρα που θα ζηλεύουν τους χριστιανούς. Διαβάζω κάτι για να εξηγήσω. Έπειτα στο κεφάλαιο 11, έπειτα από όλα αυτά να ρωτιέμαι, μήπως ο Θεός απέρριψε τον λαό του? Αποκλείεται. Γράφουνε μερικοί, ένας μου έγραψε, οι Εβραίοι ξέχασαν το Θεό, τον άφησαν, δεν υπάρχει πια. Και αυτός είναι μουσουλμάνος μάλλον, γιατί χρησιμοποιεί στο αυτό του ιντιφάδα, τη λέξη ιντιφάδα. Ή μουσουλμάνος ή αριστερός. Λέει και πολλοί άλλοι και πολλοί μουσουλμάνοι λένε οι Εβραίοι άφησαν το Θεό, δεν υπάρχουν οι προφητείες, δεν είναι πια για αυτούς, οι υποσχέσεις του Θεού δεν είναι πια για αυτούς. Ο Αντίχριστος θα έρθει στο Ισραήλ. Το Ισραήλ πρέπει να υπάρχει. Υπάρχουν και άλλοι πάλι χαζοί. Δεν ξέρω ο κόσμος πώς χάζεψε τόσο πολύ που λένε αυτοί που είναι στο Ισραήλ δεν είναι Εβραίοι, είναι ψευτοεβραίοι. Εάν δεν ήταν Εβραίοι δεν θα τους κυνηγούσε ο διάβολος. Δεν θα τους μισούσε ο διάβολος. Εσύ δεν ξέρεις ποιος είναι Εβραίος πάντα. Ο διάβολος ξέρει. Τους μισεί. Ο διάβολος μισεί τους Εβραίους και τους χριστιανούς. Γιατί μισεί τον Θεό, γιατί μισεί τον Ιησού Χριστό. Εάν ήταν ψευτοεβραίοι θα τους αφήνανε στην ησυχία τους.
Ο Απόστολος Παύλος λέει, απέρριψε ο Θεός τον λαό του? Ποτέ. Εγώ ο ίδιος, λέει, είμαι Ισραηλίτης, απόγονος του Αβραάμ, από τη φυλή Μπενιαμίν. Δεν απέρριψε λοιπόν ο Θεός το λαό του, που από παλιά τον έχει ξεχωρίσει και αγαπήσει? Θυμηθείτε τι λέει η Γραφή για τον Ελία. Ο Ηλίας κατηγορεί το λαό Ισραήλ στο Θεό με αυτά τα λόγια. Ο Ηλίας είπε το ίδιο. Κύριε, σκότωσαν τους προφήτες σου, γκρέμισαν τελείως τα θυσιαστήριά σου, μόνον εγώ έμεινα ολομόναχος και εμένα θέλουν να με σκοτώσουν. Τι του απαντάει όμως ο Θεός? Έχω κρατήσει για τον εαυτό μου ένα υπόλοιπο. Από 7.000 άντρες που δεν προσκύνησαν το είδωλο του Βαάλ. Τι εννοεί? Το Ευαγγέλιο, ο Χριστός ήρθε σαν Εβραίος. Τα πάντα ό,τι έχουμε είναι εβραϊκά. Χωρίς τους Εβραίους δεν θα είχαμε αυτά που έχουμε. Χωρίς τους Εβραίους δεν θα υπήρχε χριστιανοσύνη και δεν θα υπήρχε ακόμη και το Ισλάμ δεν θα υπήρχε. Το Ισλάμ έκλεψε όλους τους προφήτες τους Εβραϊκούς. Ακόμη και τον βασιλιά Δαβίδ που έκτισε τα Ιεροσόλυμα, που τα έκανε πρωτεύουσα του κράτους Ισραήλ, ακόμη και αυτόν τον έκλεψαν σαν προφήτη τους. Φανταστείτε δηλαδή. Εκτός από τον Μωάμεθ, όλοι οι προφήτες του Ισλάμ είναι Εβραίοι και κυνηγάνε τους Εβραίους και μισούν τους Εβραίους και θέλουν τον θάνατο όλων των Εβραίων. Όχι. Πρέπει να έχεις χάσει το μυαλό σου. Οι πολλοί Εβραίοι δεν αναγνώρισαν τον Χριστό γιατί περιμέναν έναν στρατηγό που τους ελευθερώνει από τους Ρωμαίους, από τους Ασσυρίους, από τους Βαβυλωνίους, από τους Πέρσους, από τους Αιγυπτίους, από τους Άραβες κτλ. Ο Χριστός όμως ήρθε για τις αμαρτίες. Την δεύτερη φορά ο Χριστός θα έρθει σαν στρατηγός ενός στρατού μεγάλου να σκοτώσει τον Αντίχριστο και τους στρατούς του. Να σώσει το Ισραήλ από τους εχθρούς του. Τη δεύτερη φορά θα έρθουν γι' αυτό που περιμέναν οι Εβραίοι την πρώτη φορά. Γι' αυτό δεν τον αναγνώρισαν. Τι έγινε? Οι περισσότεροι Εβραίοι δεν αναγνώρισαν τον Θεό. Ο Θεός μετά από 70 χρόνια μετά Χριστού, ο ναός καταστράφηκε, οι Εβραίοι κατάστρεψαν την πόλη, διασκόρπισαν τους Εβραίους σε όλο τον κόσμο κτλ. Ο Θεός άφησε τους Εβραίους στην άκρη. Κάποτε ερχόταν ένας Εβραίος, γινόταν χριστιανός. Αλλά ο Θεός άφησε σχεδόν για 2.000 χρόνια τώρα τους Εβραίους στην άκρη. Τι έκανε ο Θεός? Δούλεψε ανάμεσα στους Άραβες και στους ανθρώπους της Αφρικής, από το Μαρόκο μέχρι την Ινδία, της Αφρικής και της Μέσης Ανατολής, ειδικά. Εκατοντάδες χρόνια, μέχρι που τον άφησαν κι αυτοί και ο Θεός έφερε τον Μωάμεθ και τον Ισλαμισμό. Τους άφησε κι αυτούς. Το Ευαγγέλιο ήρθε στην Ευρώπη. Οι Ευρωπαίοι, όχι όλοι, οι περισσότεροι όχι, αλλά το Ευαγγέλιο ήρθε, άνθρωποι ήρθαν στον Χριστό, για μερικά σε εκατοντάδες χρόνια. Ήρθε ο Καίσαρας της Ρώμης, έκανε την Καθολική Εκκλησία να σταματήσει το χριστιανισμό, αλλά παρόλες τις μεγάλες δυσκολίες μέχρι σήμερα μπορούμε να κηρύξουμε το Ευαγγέλιο στην Ευρώπη.
Και τώρα όμως, τι θα γίνει στο τέλος του κόσμου? Ο Θεός θα αφήσει όλους τους άλλους και θα γυρίσει πάλι στη Μέση Ανατολή στους Εβραίους. Θα δούμε. Και τι είδαμε? Το Μπάλ, ο Βάλ, ήταν ένας από τους θεούς τους μεγάλους της Μέσης Ανατολής. Ήταν ο θεός της οικογένειας του Μωάμεθ. Ήταν στο Καάμπα, αυτό το Καάμπα που έχουν οι μουσουλμάνοι, την πέτρα, τον μετεωρίτη, είχαν 365 θεούς μέσα. Ο Μωάμεθ πήρε έναν από αυτούς, τον Βάλ, και τον έκανε Αλλά. Όταν διαβάζουμε την Παλιά Διαθήκη, τι βλέπουμε? Είναι πόλεμος ανάμεσα στον Θεό, Γιαχβέ ή Ιαχωβά, από την εβραϊκή γλώσσα, δεν έχει τίποτα να κάνει με τους μάρτυρες του Ιαχωβά που δεν είναι χριστιανοί, και τον Βάλ. Πόλεμος ανάμεσα στον Θεό και στον Βάλ. Μέχρι σήμερα. Γιατί το Ισλάμ είναι ο Βάλ. Δεν υπάρχει θρησκεία άλλη όπως το Ισλάμ. Καμιά άλλη θρησκεία δεν κυνηγάει τους Εβραίους και τους χριστιανούς τόσο όσο το Ισλάμ. Τι είναι αυτό? Ο Βάλ. Διαβάζω. Έτσι λοιπόν και στη σημερινή εποχή υπάρχει ένα υπόλοιπο των Εβραίων που το διάλεξε η χάρη του Θεού από τον Ισραήλ. Τους διάλεξε με τη χάρη του Θεού και όχι με τα έργα. Συμπερασματικά μπορούμε να πούμε πως ο Ισραήλ ως σύνολο δεν κατόρθωσε αυτό που επιδίωκε. Τι επιδίωκε το Ισραήλ? Ήθελε να έρθει ο σωτήρας του, αλλά δεν το κατάλαβε όταν ήρθε ο σωτήρας. Ενώ το πέτυχαν αυτοί που τους διάλεξε η χάρη του Θεού. Ποιοι είναι οι διαλεγμένοι? Εβραίοι και εθνικοί που ήρθαν στο Χριστό. Οι υπόλοιποι έπαθαν πόρωση, όπως το προείπε η Γραφή. Έκανε ο Θεός να ναρκωθεί το πνεύμα τους, τα μάτια τους να μην βλέπουν, τα αυτιά τους να μην ακούν, ως τα σήμερα. Και ο Δαβίδ λέει, δεν τα διαβάζω όλα, ο Θεός τους έκλεισε τα μάτια για 2.000 χρόνια περίπου μέχρι σήμερα. Και τώρα, σε λίγο, θα αρχίσει η εποχή του Ισραήλ να έρχεται. Και αναρωτιέμαι, μήπως σκόνταψαν οι Ιουδαίοι για να πέσουν οριστικά? Με κανέναν τρόπο. Επειδή όμως σκόνταψαν αυτοί, ήρθε στα άλλα έθνη σωτηρία για να κάνει τους Ιουδαίους να ζηλέψουν. Ο Θεός άφησε τους Εβραίους στην άκρη, ακόμη και την Μέση Ανατολή την άφησε στην άκρη 600 χρόνια μετά. Έφερε τους εθνικούς του κόσμου, αυτοί που είναι γραμμένοι στο βιβλίο της ζωής, έφερε εσένα και εμένα στον Χριστό. Σωθήκαμε εμείς γιατί οι Εβραίοι είπαν όχι. Γι' αυτό πρέπει να τους λες ευχαριστώ. Η πτώση τους έφερε πλούσια τη χάρη του Θεού στον υπόλοιπο κόσμο και η ήττα τους πλούτησε πνευματικά τα άλλα έθνη. Σκεφτείτε λοιπόν τι θα γίνει όταν οι Ιουδαίοι στο σύνολό τους θα δεχτούν τον Χριστό. Θα είναι μεγάλη ευλογία η ημέρα που οι Εβραίοι θα γυρίσουν συνολικά όλοι όσοι μείνουν στο Χριστό. Και τώρα απευθύνομαι σε εσάς που δεν είστε Ιουδαίοι. Είμαι Απόστολος στα έθνη. Λέει ο Απόστολος Παύλος, δεν θέλω τίποτε άλλο παρά οι ομοεθνείς μου να ζηλέψουν και να έρθουν και αυτοί στο Χριστό. Αλλά η συμφωλίωση του κόσμου με τον Θεό, όταν τους παραμέρισε ο Θεός, αυτό σήμανε τη συμφωλίωση του κόσμου με τον Θεό,
Όταν θα τους δεχτεί ξανά κοντά του, αυτό θα είναι σαν να τους ξαναφέρνει στη ζωή. Εάν είναι αφιερωμένο στο Θεό, πάω πιο κάτω, τώρα μερικά κλαδιά έχουν κοπεί, στη θέση τους μπολιάστηκες εσύ. Ένα κλαδί αγριελιάς και μετέχεις στην πλούσια τροφή που δίνει η ρίζα της σήμερης ελιάς. Γι' αυτό μην καυχέσαι για υπεροχή απέναντι στα κομμένα κλαδιά. Δεν έχεις το δικαίωμα να καυχέσαι γιατί δεν κρατάς εσύ τη ρίζα, αλλά η ρίζα κρατάει εσένα. Η ρίζα είναι ο Ιησούς Χριστός που ήρθε σαν Εβραίος. Τα κλαδιά, τα ήμερα, είναι οι Εβραίοι. Τα κλαδιά τα άγρια που έβαλε ο Θεός στο δέντρο της ελιάς που είναι το Ισραήλ, είσαι εσύ και εγώ. Ίσως μου πεις, αποκόπηκαν τα κλαδιά για να μπολιαστώ εγώ στη θέση τους. Ακριβώς. Σωστά. Τα απέκοψε η απιστία του Ισραήλ και τώρα εσύ έχεις πάρει τη θέση τους δια της πίστεως. Αυτό όμως δεν πρέπει να σε κάνει υπερήφανο, αλλά προσεκτικό. Πρόσεξε, μήπως ο Θεός που δεν λυπήθηκε τα φυσικά κλαδιά, δεν λυπηθεί ούτε εσένα. Δες το έλεος αλλά και την αυστηρότητα του Θεού για αυτούς που έπεσαν αυστηρότητα, για τους Εβραίους. Για σένα έλεος, εφόσον βέβαια παραμείνεις στο έλεος γιατί αλλιώς θα αποκοπείς κι εσύ. Όσο για τους Ιουδαίους, εάν δεν επιμείνουν στην απιστία τους θα μπολιαστούν ξανά στο δέντρο. Γιατί ο Θεός έχει τη δύναμη να τους μπολιάσει ξανά. Η ελιά, η αγριοελιά είναι το Ισραήλ. Η όμηρη, το πραγματικό ελαιόδεντρο είναι το πνευματικό Ισραήλ και σε αυτό ανήκουν όλοι οι πιστοί του Χριστού. Ο Θεός έχει τη δύναμη να τους μπολιάσει ξανά. Σκέψου τη δική σου περίπτωση. Φυσιολογικά ανήκεις σε μια αγριελιά και σε έκοψε και σε μπόλιασε στην ήμερη ελιά, αντίθετα προς τη φύση. Το ίδιο και καλύτερα μπορεί ο Θεός να ξαναμπολιάσει και τους Ιουδαίους στην ήμερη ελιά, όπου φυσιολογικά ανήκουν. Για να μην έχετε ψεύτικη αυτοπεποίθηση, αδελφοί, δεν θέλω να μείνετε στην άγνοια σχετικά με το εξής μυστικό σχέδιο του Θεού. Η απιστία του Ισραήλ στο Θεό θα κρατήσει ως ότου να δεχτούν όλοι οι λαοί τη σωτηρία. Ύστερα θα σωθεί ολόκληρο το Ισραήλ, όπως λέει η Γραφή. Τι λέει ο Θεός? Έχει ένα νούμερο από εθνικούς που θα σωθούν. Τα ονόματά τους είναι γραμμένα στο βιβλίο της ζωής. Όταν αυτό το νούμερο συμπληρωθεί και θα γίνει μέχρι Αρμακεδόν, σκέφτομαι, τότε θα έρθει όλο το Ισραήλ στο Χριστό και θα αρχίσει προηγουμένως, στα 3,5 τελευταία χρόνια, όταν δουν οι Εβραίοι να εμπαίνει ο Αντίχριστος μέσα και σκεφτούν τα λόγια της Αγίας Γραφής και φύγουν, θα έρθουν ύστερα, θα αρχίσουν να έρχονται πολλοί στο Χριστό, γιατί θα αρχίσουν να βλέπουν, οι προφητείες είναι εδώ. Και στο τέλος, μετά το Αρμακεδόν, όλοι όσοι ζήσουν το 1/3 θα έρθει όλο το Ισραήλ στον Χριστό. Από τη Σιών θα έρθει ο ελευθερωθής, θα διώξει την ασέβεια από τους απογόνους του Ιακώβ. Αυτή θα είναι η διαθήκη που θα συνάψω μαζί τους όταν θα εξαλείψω τις αμαρτίες τους. Τι λέει ο Θεός? Από τη Σιών. Ο Θεός λέει το Ισραήλ, Σιών. Η στάση των Ιουδαίων.
Απέναντι στο Ευαγγέλιο τους κάνει εχθρούς του Θεού για το δικό σας καλό. Μα η εκλογή τους από το Θεό τους κάνει αγαπητούς εξαιτίας των προπατώρων τους. Ποιοι είναι οι προπάτορες? Ο Αβραάμ, ο Ισαάκ, ο Ιακώβ, οι προφήτες, οι Απόστολοι. Ο Θεός άφησε τους Εβραίους στην άκρη να σώσει εσένα και εμένα και τώρα έρχεται η εποχή σιγά σιγά που θα γυρίσει πάλι ο Θεός ειδικά στους Εβραίους και βλέπουμε στα 3,5 χρόνια στον Δανιήλ 12 ο Αρχάγγελος Μιχαήλ θα σηκωθεί να πολεμήσει, να βοηθήσει τον λαό του Ισραήλ γιατί αυτός είναι ο Αρχάγγελος του Ισραήλ και να τους φέρει πίσω στον Θεό, να τους φέρει πίσω στον σωτήρα τους και να τους σώσει από τους εχθρούς. Δεν μπορείς να είσαι ούτε αντισημιτικός ούτε αντισιωνιστής. Δεν είναι δυνατόν. Τότε είσαι εναντίον του Θεού. Γεια σας, ο Θεός μαζί σας.